τώρα μόνο πάρ' το για να κάνει. Είχαν κάνει πολλά. Πάρα πολύ. Πολύ καλή. Giovanni, come sta? Φίλμα. Σε βγάλει φωτογραφία, σε γράφει. Γιατί να μην με βγάλει, Σε γράφει. με γράφει, το γράφω εγώ. Πες καμιά ιστορία όμως, πες. Τι ιστορία θέλεις. Ό,τι να είναι. Τι από το ου δεν έχεις ιδέα. Από το ου δεν έχεις ιδέα. Άμα το μάθεις. Ιστορία, τι ξέρεις, ιστορία που δίδει και γιατρός. Έλα τι πει. Γεια, παιδιά. Το ου, το ξέρεις το ου. Και το ου και το γιατρό και... Το ου, το ξέρεις. Πες του Γιάννη το ου, Πες του το ου. που είναι σύντομο. Ναι. Πληρώσαι να το μάθεις. Μπάρμπα Γιάννη. Γεια σας. Κωνσταντίνο. Θα το πεις στο τώρα ή θα κάνουμε. Το λέω μόνο. Χρόνια πολλά λυκείο. Από χρόνο, να είσαι καλά. Τι κάνεις. Αλλά Εγώ μεγαλώνω. Άρα δούμε πού θα πάμε. Όσο μεγαλώνεις τόσο γίνεσαι πιο καλός. Ναι. δεν είναι μου ξαναδίδια λέει. Θέλω να πει το ου, αλλά δεν το λέει. Το ου. Πες του το ου. Πες το αναούμε. Δεν έχει περιθώριο. Είμαι σταθωμένος με τον Ηλία. Α, ναι. Σταθωμένος με τον Ηλία είμαι. Γι' αυτό Καλά, δεν θέλω να πάνω με βλέπει. Όλοι είμαστε σταθμένοι με τον Ηλία. Πες το ου να ούμε. Τι λέει ρε φίλε, πληρώνει εδώ πάλι ο οποίος. Παιδί του. Όπου θέλει πολλά λεφτά. Καλά. Εύκολο τώρα θέλει. Τα ίδια.